Γεια σου Μιχάλη, καλό μήνα. Καλό μήνα, καλό μήνα. Σε ποιο δροσερό μέρος της χώρας βρίσκεσαι? Τώρα βρίσκομαι στο νοτιότερο άκρο της Πελοποννήσου. Μπράβο. Δυτικά, δηλαδή στην Κορώνη. Δεν ξέρω αν έχεις τα κουτάκια. Α, τέλεια. Έχει μπάρμπα στην Κορώνη που λένε. Ακριβώς, έχεις μπάρμπα εκεί. Δεν έχω μπάρμπα, αλλά εντάξει. Λοιπόν, παρόλα αυτά σίγουρα παρακολουθείς την επικαιρότητα, στην οποία πρέπει πρώτα να κάνουμε ένα σχόλιο, Μιχάλη, για αυτό που έγινε στην Αγγλία με τα κορίτσια. Νομίζω ότι ήταν πολύ έτσι αξιοσημείωτο. Η αγάπη τους για το ποδόσφαιρο, δηλαδή, και η δίψα τους για να πάρουν ένα τίτλο, μετουσιώθηκε τουλάχιστον από τα κορίτσια που κέρδισαν το ευρωπαϊκό χθες με τη Γερμανία. Κοίτα, κοιτάξτε, στην Ελλάδα δεν το έχουμε, ναι, δεν το έχουμε καταλάβει. Ο υπόλοιπος κόσμος, ή τέλος πάντων το μεγαλύτερο μέρος του υπόλοιπου κόσμου, το έχουν καταλάβει. Για μένα το σημαντικό δεν είναι το πήρε την Γιάκλη. Το σημαντικό είναι ότι στον τελικό του Γουέμπλεϊ στο Euro γυναικών έγινε ρεκόρ προσέλευσης θεατών σε οποιονδήποτε τελικό Euro άντρες ή γυναίκες. 87.000. 87 και κάτι, ναι. Ναι. Δεν έχουν ξαναβρεθεί ποτέ τόσοι θεατές να δουν έναν τελικό Euro, ακόμα και ανδρών. Επίσης, τα ρεκόρ της θέασης, θα μου πεις, ok, βοήθησε ότι πήγε καλά η Αγγλία, ναι, αλλά δεν ήταν μόνο η Αγγλία, ήταν η Γερμανία, ήταν η Ολλανδία, ήταν η Σουηδία, ήταν η Γαλλία, παραδοσιακές δυνάμεις στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Τα ρεκόρ της θέασης έσπασαν το ένα το άλλο. Αν σκεφτεί κανείς ότι αυτό είναι συνέχεια του τι έγινε στα γήπεδα της Γαλλίας πριν ένα χρόνο, πάλι σε διοργάνωση γυναικών, ναι, και αν σκεφτεί κανείς το τι αρχίζει και συμβαίνει σε μάτς Champions League γυναικών, αντιλαμβάνεται ότι το γυναικείο ποδοσφαιρό όχι απλώς έρχεται, αλλά έχει έρθει. Έτσι. Και το λέω αυτό γιατί ο ΠΑΟΚ, ας πούμε, έχει μια και συζητάμε τώρα σε ραδιόφωνο της Θεσσαλονίκης, μια παράδοση στο ποδοσφαιρό γυναικών. Σωστά. Στην οποία πρέπει να δώσει ακόμα μεγαλύτερο βάρος. Δεν ξέρω πότε και αν θα φτάσουμε στην Ελλάδα να δούμε μάτς γυναικείου ποδοσφαίρου με 10, 20, 30 χιλιάδες θεατές. Δεν ξέρω εγώ πόσους. Mm. Αλλά είναι σίγουρο ότι η UEFA και η FIFA ξαφνικά βρήκαν μπροστά τους μια νέα αγορά, μια παρθένα αγορά, μια τελείως διαφορετική αγορά, μια αγορά που μπορεί να τους δώσει υψηλής ποιότητας θέαμα. Θέλω να σου πω ότι αυτό το Euro χάζεψε 3-4 μάτς όσα μπόρεσα μέσα στις διακοπές. Ήταν εντυπωσιακό από άποψη θεάματος, εντυπωσιακό. Δεν ήταν μάτς αργού ρυθμού, μάτς. Μάλιστα θα τολμήσω να πω ότι με εξαίρεση το βόλι, ενδεχομένως το ποδόσφαιρο, το γυναικείο ποδόσφαιρο είναι πιο κοντά στο αντρικό ποδόσφαιρο από οποιοδήποτε άλλο ομαδικό άθλημα. Δηλαδή θέλω να πω, στο γυναικείο μπάσκετ οι διαφορές είναι πολύ αισθητές. Ναι, είναι, ναι. Το μπάσκετ, γιατί είναι πολύ αισθητές οι διαφορές στην σωματοδομή. Έτσι. Οπότε είναι πολύ φυσιολογικό να είναι αρκετά διαφορετικό. Το ποδόσφαιρο δεν ισχύει αυτό. Και θέλω να σου πω ότι το γυναικείο ποδόσφαιρο έχει έρθει και έχει έρθει σε τέτοιο βαθμό που σε λίγο οι χορηγοί και άρα όλα τα χρήματα θα κάνουν ουρές. Ήδη έχουν ξεκινήσει. Ναι, θα κάνουν ουρές για να το πληρώσουν, τώρα που βλέπουν πια και την απήχηση που έχει. Και ορισμένες από τις μεγάλες ομάδες στην Ευρώπη θα δίνουν πολύ μεγάλο βάρος στο ποδόσφαιρο των γυναικών. Ήδη, ας πούμε, φέτος στην Αγγλία περιμένουμε μια πολύ μεγάλη, μετά και την κατάκτηση του Euro, μια πολύ μεγάλη εκτόξευση στο πρωτάθλημα και στην απήχησή του γυναικείου ποδοσφαίρου. Όπως θυμίζει εκεί όλες τις μεγάλες ομάδες, η Liverpool, η Manchester United, η Arsenal, η Tottenham, η City, όλες, η Chelsea, όλες έχουν απολύτως επαγγελματικές ομάδες και πολύ ισχυρές ομάδες και ομάδες που διεκδικούν ευρωπαϊκά τρόπια κτλ. Κτλ. Mm-hmm. Θα πάψει, δηλαδή, ένα άθλημα των Σκανδιναβών, άντε και λίγο Γερμανογάλων. Ναι. Θα είναι ένα πρωτάθλημα, θα είναι μάλλον ένα σπορ όλης της Ευρώπης. Καλό θα είναι να το αντιληφθούμε γρήγορα στην Ελλάδα. Και εμείς, ναι, να ακολουθήσουμε. Ναι, ναι, να ακολουθήσουμε και να μην χάσουμε το τρένο, γιατί σε λίγο καιρό μπορεί τα έσοδα, και το λέω απολύτως σοβαρά, τα έσοδα από μια καλή γυναικεία ελληνική ομάδα ποδοσφαίρου, η οποία θα μπορεί να παίζει στο επίπεδο του Champions League, θα μπορεί να είναι ενδεχομένως κοντά στα έσοδα της αντρικής ομάδας. Ναι. Γιατί αν παίζει το κορυφαίο το Champions League, θα έχει και τα έσοδα του Champions League. Και ξαναλέω, έρχονται οι χορηγίες στο γυναικείο ποδόσφαιρο
τρέχοντας μετά τα όσα έχουν δει τα 2-3 τελευταία χρόνια. Να μην χάσουμε το τρένο και ξυπνήσουμε καμιά 20 χρόνια μετά, Μιχάλη, μόνο. Αυτό ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο και στα δικά μας εδώ. Καταρχήν, ο Ολυμπιακός άλλαξε προπονητή, θα αλλάξει. Ο ένας λέει ήρθαν, μίλησα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι αλλάζει προπονητή. Δεν ξέρω αν την Πέμπτη θα κουτσάρει με την Σλόβαν Μπρατισλάβας ο Πέδρο Μαρτίνς. Ναι. Αμφιβάλλω. Νομίζω ότι δεν θα κουτσάρει. Είναι αλλά δεν το αποκλείω. Θεωρώ δεδομένο ότι θα αλλάξει προπονητή όμως. Πιθανότατα ο Βαγγέλης Βαρδάκης καταλήγει σε αυτόν τον Ισπανό της Χάντερσφιλντ. Κορμπεράν. Μπράβο. Το οποίο είναι ένα στοίχημα στη σχέση με τους υπόλοιπους υποψήφιους, οι οποίοι ήταν πιο αναγνωρίσιμα. Ναι, εντάξει. Ο Μπίλιτς τώρα και αυτός ήταν, λέει, βοηθός στην Κύπρο, μετά πήγε σε ομάδες στην Κύπρο, μετά στη Χάντερσφιλντ. Φέτος έπαιξε τελικό ανόδου με την Νότιγχαμ και θεωρούνταν, ας πούμε, ανερχόμενος, θεωρείται. Α, σωστά. Σωστά. Είναι 39 ετών. Η πιο μεγάλη πρικιά του είναι ότι τον επέλεξε ο Μαρσέλο Μπιέλσα για προπονητή, για βοηθό του δύο χρόνια στην Leeds United. Ναι. Στην Σαουδική Αραβία τον είχε στείλει ο Πεπ Γκουαρδιόλα μερικές του συστάσεις και τη δουλειά, ας μην γελιόμαστε, είναι προπονητής, πρώτος προπονητής 2 ετών στην πραγματικότητα. Στη Χάντερσφιλντ, όπου τι έτρεξε, έδωξε ένα low budget project, μια ομάδα δηλαδή με τεράστια οικονομικά προβλήματα, που είχε ένα από τα χαμηλότερα budget στην κατηγορία δύο χρονιές. Την πρώτη κατάφερε και την έσωσε και τη δεύτερη κατάφερε να την κάνει πρωταγωνίστρια, αλλά στο παρατσάκι δεν την ανέβασε στην Premier League. Είναι ένα στοίχημα υπό την έννοια ότι δεν έχει κάνει πρωταθλητισμό. Από την άλλη όμως είναι ένα project, να σου πω την αλήθεια, ο Ολυμπιακός, εγώ γνωρίζω ότι πρώτος στόχος ήταν ο Μαρτελίνιο. Λέω ότι αυτός πραγματικά ήταν ένας πολύ σπουδαίος προπονητής. Ω, βέβαια. Όσο μπορούσες, είχες το κεφάλι σου ήσυχο, γιατί πάντα στο θέμα προπονητή θα βάζεις το πρέπει να ταιριάξει, να κουμπώσει και με την ομάδα. Ναι. Ο Σλάβεν Μπίλιτς, να σου πω την αλήθεια, μπορεί να έχει το όνομα, αλλά κατά την άποψή μου δεν έχει τη χάρη. Μετά από εκείνη την επιτυχία που είχε κάνει πριν αρκετά χρόνια στη West Ham, έχει μόνο αποτυχίες. Δεν τα κατάφερε. Δεν τα κατάφερε να κάνει πρωταθλητισμό ούτε στη Ρωσία. Δεν τα κατάφερε να κάνει πρωταθλητισμό. Okay, στην Premier League προφανέστατα δεν θα προσπαθήσει. Ναι, δύσκολο. Άνθρωποι. Αλλά και σε άλλων κοινωνικών χώρες που πήγε σε ομάδες που έκαναν πρωταθλητισμό και στην Τουρκία και στην Ρωσία δεν τα κατάφερε. Όπως δεν τα κατάφερε να ανεβάσει και ένα από τα φοβορή της Championship για την άνοδο όταν την ανέλαβε την West Brom και έφυγε σχετικά νωρίς. Συνεπώς είναι μια πενταετία, εξαετία, εφταετία, κάπου εκεί που κουβαλάει μόνο αποτυχίες. Δεν ξέρω αν ήταν ένα λοιπόν χώρια που είναι αρκετά ιδιόρυθμος ως χαρακτήρας, αρπάζεται συνέχεια με τους παίκτες. Είναι μια δύσκολη περίπτωση. Θα μπορούσε να κουμπώσει και να ταιριάξει, αλλά λέω ότι έτσι όπως έβλεπα εγώ τους υποψήφιους, έλεγα σε σχέση με τον Μπίλιτς καλύτερα το στοίχημα. Σε σχέση με τον Μαρτελίνιο, που δεν ήθελε να έρθει στην Ελλάδα, μετά την Αθλέτικ Μπιλμπάο, τη Βιγιαρεάλ, τη Βαλένθια, πολύ σημαντικές δουλειές για μένα στην Ισπανία. Αλλά είναι πολύ υψηλό επίπεδο προπονητής. Σκέφτεται ότι κατά πάσα πιθανότητα μετά το Μουντιάλ θα αναλάβει την Εθνική Ισπανίας, σε θέση του Λουίς Ενρίκε. Οπότε καταλαβαίνεις γιατί επίπεδο δουλειών μιλάμε ότι αναζητεί. Οπότε δεν το σκέφτηκε σοβαρά να έρθει στην Ελλάδα. Νομίζω ότι αυτός θα είναι ο επόμενος προπονητής του Ολυμπιακού. Περιμένουμε να δούμε αν θα γίνει σήμερα αύριο η ανακοίνωση και αν θα κάτσει αυτός ή κάποιος συνεργάτης του ή κάποιος ο Ιμπαγάς, ας πούμε, από την Ο Ιμπαγάς, προφανώς. Το μάτι με την Σλόβαν και θα ληφθεί η συνεργασία με τον Πέτρο Μαρτίνς. Μάλιστα. Και έχουμε για εδώ τα δικά μας, όπου ο ΠΑΟ κάνει μια προσπάθεια για restart. Δύσκολη προσπάθεια, βέβαια, έτσι μετά έναν οδυνηρό αποκλεισμό. Και ο Άρης έχει ένα ευρωπαϊκό παιχνίδι, πολύ πιο σοβαρό βεβαίως, πολύ πιο δύσκολο, με τη Μακάμπη. Ναι, ξεκινώντας από τον ΠΑΟΚ, νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ για να κάνει το restart πρέπει να ξεκαθαρίσει τις υποθέσεις του ρόστερ του. Δηλαδή, Κούρτιτς, ναι, θα μείνει, θα φύγει, θα μείνει με την καρδιά του γιατί θα θέλει να μείνει, θα μείνει με νέο συμβόλαιο, θα αφαιθεί, θα σπάσει ο δανεισμός του και θα γυρίσει στην Ιταλία και θα διαλέξει εκείνος ό,τι ομάδα θέλει. Πάντως,
θα πρέπει να δοθεί μια οριστική λύση. Όπως θα πρέπει να δοθεί νομίζω μια οριστική λύση για τον Ντόγκλας Αουγκούστο. Έχει ένα χρόνο ακόμα συμβόλαιο. Θέλει να μείνει. Θέλει να ανανεώσει. Τον θέλει ο ΠΑΟΚ. Δεν τον θέλει ο ΠΑΟΚ. Θέλει να τον πουλήσει. Εκεί νομίζω πρέπει να γίνει ξεκάθαρο ναι. το θέμα, διότι αν έχει του είδους εκκρεμότητες μέσα στην ομάδα, όποια και αν είναι η ποιότητα του ποδοσφαιριστή, περισσότερα προβλήματα σου δημιουργεί και το είδαμε στα δύο μάτια τη Λεύσκη με τον Κούρτιτς, παρά πλεονεκτήματα. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να τα λύσει αυτά τα δύο ζητήματα με τον έναν ή τον άλλον τρόπο και στην συνέχεια να επιχειρήσει τον Ριστάρ. Θα τον επιχειρήσει με αυτούς, με έναν από τους δύο. Με κανέναν από τους δύο. Και άρα θα χρειάζεται οπωσδήποτε δύο μεταγραφές στον άξονα. Πρέπει να το ξεκαθαρίσει. Όπως επίσης πρέπει να ξεκαθαρίσει πώς να το πω, το ρόστερ του σε σχέση με ορισμένες περιπτώσεις ποδοσφαιριστών. Διότι πια μιλάμε για ένα μάτι την εβδομάδα. Ναι. Δεν έχει υποχρεώσεις. Και άρα το να κρατήσει 27-28 ποδοσφαιριστές και να έχει γκρίνιες και μουρμούρες γιατί δεν θα παίζουν ποτέ. Σωστά. Δεν θα είναι και πρόθυμο. Πρέπει να φτιάξει ένα ευέλικτο ρόστερ με 23-24 ποδοσφαιριστές που θα παίρνουν ευκαιρίες, που θα υπολογίζονται ανάμεσά τους οπωσδήποτε 2-3 νεαροί. Άρα πρέπει να δει και προς αυτή την κατεύθυνση ο ΠΑΟΚ. Τώρα σε σχέση με την ενίσχυση, το μεγάλο πρόβλημα είναι το 10 που δεν έχει λυθεί, από ό,τι καταλαβαίνω. Και πέρα τι θα γίνει σε σχέση με τον Κούρτιτς και τον Αουγκούστο. Θα χρειαστεί έναν κεντρικό χαφ. Θα χρειαστεί δύο κεντρικού χαφ. Θα το δούμε στην πράξη. Μάλιστα. Ο Άρης είναι μπροστά σε ένα τεράστιο σταυροδρόμι. Αντιλαμβανόμαστε όλοι με δεδομένο ότι θα πάρει και την καλή κλήρωση ένα αποκλείστη Μακάμπι ότι αυτά τα δύο ραντεβού με τους Ισραηλινούς μπορεί να είναι ιστορικά ραντεβού για αυτόν. Να το αλλάξουν την σεζόν, την ιστορία του, το ταμείο του, τις απαιτήσεις του ως ομάδα. Ένας άλλος που καταφέρει να μπει στο ομίλιο του conference. Αυτομάτως είναι ένας άλλος άλλης και ένα άλλο μέγεθος και ένα άλλο έσοδο. Και θα μπορέσει να ενισχυθεί και περαιτέρω, γνωρίζοντας ότι θα παίζει δύο ευρωπαϊκά μάτια. Και εν πολύ σε αυτό θα τρεθεί από τα μάτια του Μακάμπι. Το λέω γιατί, ξαναλέω, ασφαλώς και δεν είναι φαβορή σε καμία των περιπτώσεων. Ασφαλώς και είναι δύσκολο γιατί είναι μια νέα ομάδα. Αλλά τέλος πάντων είναι ένα φόβητρο και έχει τις πιθανότητες του. Είναι 40% για τον Άρη, είναι 45%. Είναι εκεί όμως. Δεν προσπαθεί να κάνει κανένα φοβερή υπέρβαση. Κάτι που γίνεται. Προσπαθεί να αποκτήσει μια λίγο πιο έμπειρη ομάδα στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα και ενδεχομένως με λίγο μεγαλύτερο μπάτζετ. Είναι μεγάλη ιστορία αν θα παίξει ο Ζάχαβη ή όχι, και αν θα παίξει την κατάσταση είναι, γιατί διάβασα χθες ότι πήρε μέρος με την δεύτερη ομάδα του Μακάμπι στο φιλικό και έπαιξε 70 λεπτά. Άρα τον ετοιμάζουν. Λογικά τον ετοιμάζουν. Αλλά είναι ένα ζήτημα που μπορεί να παίξει ολόκληρο το μάτς, τουλάχιστον το πρώτο. Επίσης είναι ένα ζήτημα και στην κατάσταση είναι. Εντάξει. Θα μου πεις, μπορεί να είναι ένα ζήτημα ενός προσφεριστή. Ναι, μπορεί να είναι ένα ζήτημα ενός προσφεριστή, γιατί αυτός εδώ ο προσφεριστής δεν είναι αυτού του επίπεδου. Είναι το επίπεδο για να παίζει στο Champions League. Είναι παραπάνω, ναι. Ναι, έκανε τη διαφορά στην Eindhoven, στην παρολίγο πρωταθλήτρια Ολλανδίας. Τέλος πάντων, μία από τις δύο καλύτερες Ολλανδικές ομάδες και έκανε τη διαφορά εκεί. Όντας ένας από τις δύο-τρεις καλύτερους προσφεριστές της. Και ο Μακάμπι βρέθηκε γιατί ήθελε να γυρίσει στα 35 του στο Ισραήλ. Και την έκανε τη διαφορά όχι πριν μερικά χρόνια, την έκανε τη διαφορά μέχρι το Μάιο. Και θυμίζω ότι το καλοκαίρι φέτος είχε προτάσεις από σημαντικές ομάδες και, γιατί είχε μείνει ελεύθερος, έλεγε το συμβόλαιό του και με πολύ υψηλές αμοιβές του τύπου 2 εκατομμύρια και 2,5 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Αλλά ο ίδιος για τελείως προσωπικούς του λόγους ήθελε να συνεχίσει την καριέρα του στο Ισραήλ, ήθελε να γυρίσει στην πατρίδα του. Οπότε ναι, είναι σημαντικό σε τι κατάσταση θα είναι αυτός και ασφαλώς το βάζω στην εξίσωση. Τέλος πάντων, ο Άρης χρειάζεται να είναι συγκεντρωμένος. Δεν μπορεί να κρυφτεί κάτι από το πρώτο μάτς. Πρέπει να το έχει αυτό στο μυαλό του. Πρέπει να εμφανιστεί συμπαγή, συγκεντρωμένος. Είναι μια πολύ ωραία πρόκληση. Αυτό θα λέω και εγώ. Θα τη δούμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ωραία. Εντάξει, Μιχάλη, ευχαριστούμε πολύ για το σχόλιο. Θα τα πούμε και πάλι αύριο, πρώτα Θεός. Καλή συνέχεια, ό,τι και αν κάνεις. Να είσαι καλά.